Ελπιδοφόρος Ηλία. Το καλό το αριστερό πόδι. Καλή μπαλιά, κεφαλιά του Σερτζάου. Και Μόνιε. Μέρσιο. Αουρέλιο, ένα αναπακρινό σουτ αρκετά καλό, δύσκολα. Ο Έντιν Ουρεντινόφσκι σε κόρνερ. Σερτζάου με το στήθος, Φιλανιώτης με την μία για τον Μπάμπιτς. Ζήγησε με το δεξί. Δεξί συνεχίζει την προσπάθεια και γκολ. Γκολ για τον Εθνικό. Πανέμορφο τέρμα. 1-0 για τους αχνιώτες. Βλέπουμε τον Φιλανιώτη με τη μία να ρίχνει, να δίνει ύψος στην μπάλα, σημαδεύοντας άριστα τον Μπάμπιτς. Δείτε πόσο ζήγησε ο Κροάτης. Έσκαψε και σκόραρε. Νέο λάθος. Φιλανιώτης. Πέτρος Φιλανιώτης εντός περιοχής, διαγώνιο σουτ παράλληλα της εστίας. Δεν μπόρεσε να σταματήσει ο Σαμάρας. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Μία ανάσα από τον γκολ, 1-1. Τραγικό το λάθος από τον Σαμάρα, που δεν μπόρεσε να σταματήσει την μπάλα. Ο Κάρλος Αντρέ καραδοκούσε και ξεσηκώνει τους φίλους της ομάδας στην κεντρική εξέδρα. Η μεγάλη παλιά από τον Αουρέλιο. Σαμάρας δεν μπόρεσε να ανακόψει την πορεία της μπάλας. Ο Κάρλος Αντρέ με ψυχραιμία και με μεγάλη ευκολία πέρασε και τον Ουρεντινόφσκι σε κενή εστία. Σημείωσε το 1-1. Πέδρο Ντουάρτε, Αουρέλιο. Βγάζει μπαλιά, Κοϊτά, Δετσιμπά. Πογιατζής, Μέρσιο για τον Τσιτί. Θα δοκιμάσει το σουτ. Κάρλος Αντρέ, καλά γεμίσματα, χαμηλά, Τσιτί, μεγάλη απόκρουση από τον Ουρεντινόφσκι σε δεύτερο χρόνο. Όλοι βλέπουν Σερτζάου, εντός περιοχής, Ηλία, Μπάμπιτς, θα δοκιμάσει το σουτ, απόκρουση από το Σέτκους. Σαμάρας, βρήκε χώρο, έψαξε, βρήκε τον Φιλανιώτη. Καλός χειριστής ο Φιλανιώτης, καλό το σουτ. Μικρό ένταση βέβαια. Η κεφαλιά, η μπάλα λίγο έξω από τον Μπάγκιτς. Η μπάλα πήρε πορεία προς έξω. Ντουάρτε, τον Αουρέλιο. Το γέμισμα, Κοϊτά, η κεφαλιά πάνω από την εστία. Παολίνιο. Το καλό σουτ, απόκρουση του Ουρεντινόφσκι. Σπουδαία απόκρουση. Οι μαυροπράσινοι που επιμένουν και ψάχνουν τον γκολ. Νικολάου, Τσιτί σε θέση βολής. Γκολ! 2-1 Ολυμπιακός. Στο 92, στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Τσιτί σημαδεύει σωστά και γράφει το 2-1. Συμβολή στον γκολ έχει και ο αρχηγός, ο Νίκος ο Νικολάου. Σέτκους έφυγε μακριά από την εστία του. Κοϊτά κέρδισε μία ακόμη κεφαλιά. Λάθος από την άμυνα. Ο Νικολάου γέλασε δύο ποδοσφαιριστές. Ο Μαχράτης έκανε κακό έλεγχο και ο Τσιτί βγήκε απέναντι από τον Ουρεντινόφσκι για να γράψει το 2-1.